Ελαιόλαδο. Τερουάρ. Γευσηγνωσία. Τα μυστικά του ελληνικού. Ελαιόνα. Γεύσεις. Αρώματα. Υγειοπροστασία. Μικροκλίμα. Ελαιόλαδο και αρώματα. Μία εκπομπή αφιερωμένη στο ελληνικό ελαιόλαδο. Ο ισχυρισμός υγείας στο εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο αναφέρεται στην χημική ανάλυση που γίνεται σχετικά με την ποσότητα των πολυφενόλων με τα ωφέλη για την υγεία που προσφέρει το ελαιόλαδο. Ο ισχυρισμός υγείας στο εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο, σύμφωνα με τον Ευρωπαϊκό Κανονισμό 332-2012 της Ευρωπαϊκής Αρχής Ασφαλείας Τροφίμων EFSA, μπορεί να φέρει μόνο το ελαιόλαδο που περιέχει τουλάχιστον 250 mg πολυφενόλες ανά 1 κιλό ελαιολάδου, δηλαδή σε μια κουταλιά της σούπας 20 mg να περιέχονται περισσότερο από 5 mg πολυφενόλες H. Συγκεκριμένη ευρωπαϊκή οδηγία επιτρέπει στα ελαιόλαδα που πληρούν τις προδιαγραφές να φέρουν στην συσκευασία τους συγκεκριμένη ετικέτα με τον ισχυρισμό υγείας, Health Claim. Η EFSA είναι η κύρια αρχή της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την αξιολόγηση των επιστημονικών στοιχείων που σχετίζονται με την ασφάλεια τροφίμων και τις διατροφικές αξιώσεις. Οι ισχυρισμοί υγείας της EFSA για το ελαιόλαδο περιλαμβάνει και επιστημονικά δεδομένα σχετικά με τις επιδράσεις του ελαιολάδου στην υγεία, όπως η προστασία από τις καρδιαγγειακές νόσους, η αντιοξυδωτική δράση και οι αντιφλεγμονώδεις ιδιότητες. Τα τελευταία χρόνια, η έρευνα έχει επικεντρωθεί περισσότερο στις πολυφενόλες του ελαιολάδου. Αυτές έχουν αξιοσημείωτες ιδιότητες για την υγεία και καθιστούν το εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο υψηλής περιεκτικότητας σε φαινολικά συστατικά ένα υγειοπροστατευτικό τρόφιμο. Το ελαιόλαδο θεωρείται ως ένα από τα βασικά συστατικά της μεσογειακής διατροφής και έχει συνδεθεί με πολλά υγιεινά ωφέλη. Τα επίπεδα της ελαιοκανθάλης και ελαιασίνης πρέπει να είναι ανώτερα του μέσου όρου των δειγμάτων διεθνούς δειγματοληψίας ελαιολάδων 135 και 105 mg ανά κιλό, που συμπεριελήφθησαν στη μελέτη που πραγματοποιήθηκε στο University of California, Davis. Η ημερήσια κατανάλωση 20 γραμμάρια από το αναλυθέν δείγμα θα πρέπει να παρέχει μεγαλύτερη από 5 mg παραγόγων τυροσόλης και υδροξυτυροσόλης. Τα ελαιόλαδα που περιέχουν μεγαλύτερη από 5 mg ανά 20 γραμμάρια ανήκουν στην κατηγορία λαδιών που προστατεύουν από την οξύδωση των λιπιδίων του αίματος, σύμφωνα με τον κανονισμό 432-2012 της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Σημειώνεται ότι οι ουσίες ελαιοκανθάλη και ελαιασίνη διαθέτουν σημαντική βιολογική δράση και σε αυτές έχουν αποδοθεί αντιφλεγμονώδεις, αντιοξυδωτικές, καρδιοπροστατευτικές και νευροπροστατευτικές ιδιότητες. Οι πολυφενόλες ελαιολάδου συμβάλλουν στην προστασία των λιπιδίων του αίματος από το οξυδωτικό στρες. Το σύμπλεγμα ελαιοκανθάλης, ελαιασίνης και παραγόγων που περιέχεται στο ελαιόλαδο με την παραπάνω συγκέντρωση έχει προστατευτικές ιδιότητες για την υγεία μας και επιδρούν θετικά στην πρόληψη των καρδιακών επεισοδίων, στην αντιμετώπιση των φλεγμονών, ενώ πρόσφατες έρευνες έδειξαν ότι θωρακίζουν τον ανθρώπινο οργανισμό έναντι της νόσου του Αλτσχάιμερ. Η Αμερικανική Υπηρεσία Τροφίμων και Φαρμάκων, FDA, ανακοίνωσε ότι θα επιτρέψει σε όλα τα μπουκάλια ελαιολάδου να φέρουν ισχυρισμοί υγείας στις ετικέτες τους. Επιστημονικά στοιχεία δείχνουν ότι η καθημερινή κατανάλωση περίπου 1,5 κουταλιών της σούπας ελαίων που περιέχουν υψηλά επίπεδα ελαϊκού οξέως μπορεί να μειώσει τον κίνδυνο στεφανιαίας νόσου. Ο ισχυρισμός θα πρέπει επίσης να καταστήσει σαφές ότι για να επιτευχθεί αυτό το όφελος, αυτά τα έλαια θα πρέπει να αντικαταστήσουν τα λίπη και τα έλαια που είναι υψηλότερα σε κορεσμένα λιπαρά και να μην αυξάνουν τον συνολικό αριθμό θερμίδων που τρώτε σε μία μέρα. Σύμφωνα με κλινικές δοκιμές και έρευνες που σχετίζονται με το ελαιόλαδο περιλαμβάνουν
καρδιοπροστατευτικά ωφέλη. Το ελαιόλαδο περιέχει υψηλά επίπεδα μονοακόρεστων λιπαρών οξέων, όπως το λινολεϊκό οξύ και το ολεϊκό οξύ, τα οποία έχουν συνδεθεί με τη μείωση του κινδύνου καρδιαγγειακών νοσημάτων. Αντιοξυδωτικές ιδιότητες. Το ελαιόλαδο περιέχει φυτικά φενόλη και άλλα αντιοξυδωτικά συστατικά που μπορούν να προστατεύσουν τις κυταρικές μεμβράνες από την οξυδωτική ζημία. Αντιφλεγμονώδεις ιδιότητες. Ορισμένα συστατικά του ελαιολάδου, όπως ολεϊκό οξύ και φυτικές ενώσεις, έχουν ενδείξεις ότι μπορούν να μειώσουν τη φλεγμονή στο σώμα. Υποστήριξη για την υγεία του εγκεφάλου. Ορισμένες μελέτες έχουν δείξει ότι η κατανάλωση ελαιολάδου μπορεί να συνδεθεί με μειωμένο κίνδυνο για νευρολογικές διαταραχές, όπως η νόσος του Αλσχάιμερ. Είναι σημαντικό να σημειωθεί ότι οι ισχυρισμοί υγείας σχετικά με το ελαιόλαδο πρέπει να υποστηρίζονται από επιστημονικές έρευνες και να μην αντικαθιστούν τις οδηγίες των ιατρών ή τις προτάσεις διατροφής.